Η γνωριμία με την κλινική Μακένζι ξεκίνησε πριν από 5 περίπου χρόνια, όταν παρουσιάστηκε ένα πρόβλημα στον ώμο μου, με αποτέλεσμα να έχω σοβαρούς και έντονους πόνους που δεν μου επέτρεπαν ούτε να κουνήσω το χέρι μου, αλλά ούτε και να κοιμηθώ το βράδυ. Την κλινική μου τη συνέστησε μια φίλη μου, η οποία είχε δει πολύ σοβαρά αποτελέσματα και πολύ μακρόχρονα. Έκανα και εγώ την έρευνά μου στο ίντερνετ και επισκέφθηκα την κλινική, όπου ακολούθησα όλες τις οδηγίες που μου δώσανε και τις ασκήσεις. Και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα και να θεραπευτεί το χέρι μου, να μην έχω πια πρόβλημα δηλαδή στον ώμο μου, αλλά και στη συνέχεια να μπορώ να συντηρώ αυτό το καλό αποτέλεσμα, κάνοντας κάποιες ασκήσεις που μου είχαν δοθεί σαν οδηγία. Η πιο πρόσφατη εμπειρία μου ήταν πριν από 1 περίπου χρόνο, όταν παρουσιάστηκε ένα πρόβλημα στον αγκώνα μου. Μετά από μια άσχημη περιστροφική κίνηση, ο αγκώνας μου πόναγε πολύ και είχα και δισκαμψία, δεν μπορούσα δηλαδή να κλείσω καλά το χέρι μου. Ακολούθησα πάλι την ίδια τακτική, επισκέφθηκα την κλινική Μακένζι, μου δόθηκαν πάλι κάποιες ασκήσεις, μου έγιναν μάλλον κάποιες ασκήσεις μέσα στο χώρο της κλινικής και στη συνέχεια, όποτε νιώθω την παραμικρή, πιο ελάχιστη ενόχληση, ακολουθώ τις ασκήσεις πάλι που μου έχουν δοθεί και το χέρι μου πάει μια χαρά.